ο Αποστόλης είναι τεχνικός ύπνου. Θα μας μιλήσει με πολύ γλαφυρό τρόπο έτσι, για τον τρόπο σύνδεσης στην πολυπνογραφία, την αντιμετώπιση πιθανών προβλημάτων. Οπότε με χαρά αναμένουμε την παρουσίασή σου, Αποστόλη. Καλημέρα και από μένα. Ελπίζω να ακούγομαι και να φαίνομαι καλά. Πολύ καλά όλα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πάντα μεγάλη χαρά και νομίζω ότι αυτή τη φορά φτάσαμε πιο κοντά στο να βρεθούμε. Θέλω να πιστεύω ότι την επόμενη σίγουρα θα καταφέρουμε να είμαστε όλοι μαζί από κοντά. Σήμερα, λοιπόν, θα κάνουμε μια εισαγωγή στην πολυπνογραφία. Για την ακρίβεια, θα προσπαθήσουμε νοερά να μεταφερθούμε σε ένα εργαστήριο ύπνου και να δούμε κάποιες από τις λειτουργίες του. Θα ξεκινήσω και εγώ με την κατηγοριοποίηση λίγο των καταγραφικών συστημάτων που αναφέρθηκε και πριν και θα μπορούσαμε λίγο να δούμε την ορολογία που ισχύει τώρα και να θέσουμε λίγο και κάποια ερωτήματα, ρητορικά ή μη, για το αν πλέον αυτή η κατηγοριοποίηση καλύπτει τις ανάγκες και μπορεί να χαρακτηρίσει όλα τα εργαλεία που έχουμε αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας. Αν θέλαμε να το σχηματοποιήσουμε σε μια πυραμίδα, θα λέγαμε ότι στη βάση της πυραμίδας είναι τα απλά φορητά καταγραφικά, τύπου 3 ή τύπου 4. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να τα χαρακτηρίσουμε. Εκτός, λοιπόν, από το γενικό χαρακτηρισμό με το πόσα κανάλια διαθέτουν, άρα και τι παραμέτρους καταγράφουν, μας μίλησε και ο Άκης για την κατηγοριοποίηση, την πιο συγκεκριμένη κατηγοριοποίηση με κάποιους δείκτες που αναφέρουν συγκεκριμένα ποιες παραμέτρους καταγράφουν. Στην κορυφή της πυραμίδας θα βάζαμε την πολυπνογραφία σίγουρα, η οποία μπορεί να είναι είτε τύπου 1, όπως ονομάζεται, όταν αυτή υλοποιείται και εκτελείται εντός του εργαστηρίου και είναι επιτηρούμενη, είτε είναι εκτός του εργαστηρίου, θα μπορούσε να είναι είτε σε κάποια άλλη κλινική, είτε και στο σπίτι, όπου εκεί δεν υπάρχει δυνατότητα παρακολούθησης, αλλά διατηρεί την ίδια συνδεσμολογία. Σε αυτή την κατηγοριοποίηση, λοιπόν, που υπάρχει στα συστήματά μας, θα βάλουμε ένα μεγάλο αστερίσκο ή ένα χ, δεδομένου ότι αφενός η τεχνολογία συνεχώς εξελίσσεται και πολύ συχνά μας προσπερνά και λίγο, αφετέρου η πανδημία επιτάχυνε λίγο κάποιες διαδικασίες και κυρίως επιτάχυνε τη χρήση και την ανάγκη για τη χρησιμοποίηση κάποιων φορητών συσκευών, οι οποίες σε αυτές τις ιδιαίτερες συνθήκες, κατά κάποιο τρόπο, θα μπορούσαν να υποκαταστήσουν την πολυπνογραφία. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό των τύπου Χ, όπως ονομάζω εδώ πέρα, καταγραφικών, είναι ότι κάποια από αυτά έχουν τη δυνατότητα να καταγράφουν τον ύπνο χωρίς τη χρήση των κλασικών ηλεκτροδίων του εγκεφαλογραφήματος. Αυτό συνήθως γίνεται με μία έμεση καταγραφή, με κάποιες όμως μικρές διαφορές. Παραδείγματος χάρη, κάποια από αυτά τα καταγραφικά δεν έχουν ακριβώς τη δυνατότητα να έχουν ένα ακριβή διαχωρισμό στη σταδιοποίηση του ύπνου, μπορούν όμως με μια σχετική ακρίβεια να διαχωρίσουν τον ύπνο από την εγρήγορση και να διαχωρίσουν και τον ύπνο σε στάδια REM και non-REM. Έχουν κάποιους περιορισμούς, όπως αναφέραμε, δεν έχουν την πλήρη δυνατότητα να γίνει σταδιοποίηση, δεν έχουν τη δυνατότητα πολλές φορές να μας δώσουν και τις μικροαφυπνήσεις που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια του ύπνου και συνήθως χρησιμοποιούν έμεσους τρόπους, είτε είναι με αλγορίθμους που βασίζονται στην ακτιγραφία ή κινησιογραφία, όπως αναφέρθηκε, είτε κάνουν κάποιες επεξεργασίες άλλων σημάτων, όπως είναι ο αρτηριακός τόνος, είτε κάνουν αναλύσεις των παραμέτρων είτε του ήχου είτε των κινήσεων. Βέβαια, χαρακτηριστικό είναι ότι όλες αυτές οι συσκευές, για να πιστοποιηθούν είτε σε ερευνητικό επίπεδο, είτε ακόμα και να πάρουν άδεια από τους εκάστοτε φορείς για χρήση ως ιατρικά μηχανήματα, συγκρίνονται με την πολυπνογραφία, με τα αποτελέσματα της πολυπνογραφίας, όπου είναι και ο πιο άμεσος τρόπος καταγραφής κυρίως του ύπνου.
Άρα θα λέγαμε ότι η πολυπνογραφία, η τύπου 1 όπως αναφέραμε και πριν μελέτη, παραμένει το gold standard. Είναι λοιπόν παρακολουθούμενη και πραγματοποιείται εντός του εργαστηρίου, οπότε στη συνέχεια της παρουσίασης θα επικεντρωθούμε στην πολυπνογραφία PSG, στα αγγλικά polysomnography δηλαδή, και θα δούμε λίγο τα μέρη στα οποία χωρίζεται. Θα μπορούσαμε πολύ χοντρικά να πούμε ότι η πολυπνογραφία χωρίζεται στα εξής μέρη. Είναι η σύνδεση του ασθενούς, μια διαδικασία που απαιτεί εξειδικευμένο προσωπικό και εξειδικευμένο εξοπλισμό. Από εκεί και πέρα έχουμε την παρακολούθηση της πολυπνογραφίας και την ανάλυση μετά των αποτελεσμάτων. Ας έχουμε λοιπόν στο μυαλό μας καταρχήν ότι η πολυπνογραφία είναι μια εξέταση, πολύ πλούσια όπως αναφέρθηκε και πριν, καθώς μας δίνει μια πληθώρα πληροφοριών και παραμέτρων, η οποία έχει πολλές εφαρμογές. Σαφώς και η πιο ευρύ εφαρμογή της και η πιο οικία σε εμάς είναι στα αναπνευστικά προβλήματα, κυρίως το σύνδρομο εθνικής άπνοιας, αλλά και όχι μόνο. Και διαχωρίζεται στη διαγνωστική πολυπνογραφία, στη θεραπευτική και σε ένα συνδυασμό αυτών των δύο που ονομάζεται Sleep Night. Μπορεί όμως να χρησιμοποιηθεί και μεμονωμένα σε άλλες διαταραχές του ύπνου, όπως είναι η διαταραχή των περιοδικών κινήσεων των ποδιών, σε περιπτώσεις υποψίας ναρκοληψίας, που αν και εκεί το ενδεδειγμένο τεστ είναι το MSLT, που θα λέγαμε είναι μια αποδομημένη πολυπνογραφία, είναι δηλαδή η χρήση των αισθητήρων κυρίως του νευρολογικού κομματιού. Παρ' όλα αυτά, συνιστάται την προηγούμενη μέρα, το προηγούμενο βράδυ για την ακρίβεια, να γίνεται πολυπνογραφία και να ακολουθείται μετά το τεστ του MSLT. Εκεί τι ψάχνουμε στην ουσία? Αυτό που ψάχνουμε είναι early REM ή slow REM, sleep onset REM δηλαδή. Οπότε και η χρήση της βραδινής πολυπνογραφίας, αν έχουμε ένδειξη για εμφάνιση early REM, χρησιμοποιείται στη συνολικότερη διάγνωση της ναρκοληψίας, χρησιμοποιείται σε παραϊπνίες, σε ανσυνήθιστες συμπεριφορές κατά τον ύπνο και επίσης, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, η πολυπνογραφία χρησιμοποιείται πάρα πολύ στην έρευνα για οτιδήποτε σχετίζεται με τον ύπνο. Πρακτικά τι κάνουμε με αυτή την εξέταση? Καταγράφουμε και μετράμε φυσιολογικά σήματα, σήματα δηλαδή της φυσιολογίας. Αν θέλαμε λίγο να τα κατηγοριοποιήσουμε, θα λέγαμε ότι έχουμε μία ομάδα όπου καταγράφει τα σήματα που θα μας βοηθήσουν να σταδιοποιήσουμε τον ύπνο, μία άλλη ομάδα που καταγράφει σήματα που θα μας βοηθήσουν να χαρακτηρίσουμε, θα λέγαμε, το μοτίβο της αναπνοής, τον καρδιακό ρυθμό, την κίνηση συμπεριλαμβανομένης και της εμφάνισης ή όχι του μυϊκού τόνου και του ροχαλιτού. Και ο συνδυασμός όλων αυτών των καταγραφών σε μία ενιαία μελέτη θα μας δώσει τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Θα έχουμε έτσι μία κοινή γλώσσα επικοινωνίας. Ας δούμε λίγο καταρχήν τι είναι αυτά τα φυσιολογικά σήματα και πώς τα χαρακτηρίζουμε. Ένα σήμα, οποιοδήποτε σήμα, έχει τα εξής χαρακτηριστικά, για να μπορέσουμε να αναφερόμαστε σε αυτό και να με λεπτομέρεια και να το χαρακτηρίσουμε. Θα λέγαμε λοιπόν ότι έχει το άμπλητο, το πλάτος, όπου στην ουσία είναι το δυναμικό του σήματος. Πιο εκλεκευμένα θα λέγαμε ότι μπορεί να είναι και το ύψος, πόσο μεγάλο δηλαδή είναι ένα σήμα, το οποίο μετριέται σε βόλτς. Είναι η συχνότητά του, πόσο συχνά δηλαδή εμφανίζεται ανά δευτερόλεπτο, με τη γνωστή μονάδα μέτρησης των Hertz ή κύκλο ανά δευτερόλεπτο. Το σχήμα του, η μορφή δηλαδή του κύματος, είναι ημιδονοειδής, είναι αιχμηρή ή οξύεχμα σήματα, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι συμμετρικά, και η πολικότητά του. Πώς γίνεται η καταγραφή αυτών των σημάτων, λοιπόν? Η καταγραφή γίνεται με είτε ηλεκτρόδια είτε σένσορες, που έτσι για εγκυκλοπαιδικούς λόγους θα αναφέρουμε ότι δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τεχνικά θα λέγαμε ότι τα ηλεκτρόδια, με τα ηλεκτρόδια έχουμε μια απευθείας μέτρηση του σήματος, δηλαδή μετράμε το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα, το ηλεκτροκαρδιογράφημα, το ηλεκτρομυογράφημα, αυτό που μετράμε, αυτό που καταγράφουμε, αυτό παρουσιάζουμε, ενώ οι σένσορες είναι αισθητήρες οι οποίοι μετατρέπουν το σήμα μας σε αυτό που θέλουμε εμείς να δούμε. Θα αναφερθούμε με λεπτομέρεια παρακάτω σε όλα αυτά πιο συγκεκριμένα.
Ξεκινώντας σιγά-σιγά την παρουσίαση των σημάτων της πολυπνογραφίας με το σημαντικότερο, θα λέγαμε, που είναι το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα. Είναι η καταγραφή, λοιπόν, της ηλεκτρικής δραστηριότητας του εγκεφάλου. Η χρησιμότητά του είναι στο να τεκμηριώνει τα στάδια του ύπνου, να έχουμε ανάγνωση των μικροαφυπνήσεων που ενδεχομένως παρατηρούνται κατά τη διάρκεια του ύπνου, και τον RERAS, που είναι μια ειδική κατηγορία Respiratory Effort Related Arousals. Και ο τρόπος καταγραφής, είπαμε, γίνεται με τα ηλεκτρόδια τα οποία τοποθετούνται στο τριχωτό της κεφαλής. Θα γνωρίζετε ενδεχομένως ότι τα σήματα του εγκεφαλογραφήματος τα παίρνουμε αναζεύγιο. Υπάρχει δηλαδή το βασικό μας σήμα και υπάρχει και το σήμα αναφοράς. Ένας πρακτικός και τεχνικός λόγος για τον οποίο γίνεται αυτό είναι επειδή ειδικά στα σημεία που μετράμε εμείς στο εγκεφαλογράφημα, το οποίο είπαμε είναι στο τριχωτό της κεφαλής, υπάρχει αρκετός θόρυβος και υπάρχουν και αρκετά παράσιτα. Φανταστείτε λοιπόν ότι τα ηλεκτρόδια μας αυτά, μετά μέσα από το καταγραφικό μας, περνάνε από κάποια ηλεκτρονικά κυκλώματα. Συγκεκριμένα περνάνε από ένα διαφορικό ενισχυτή, ο οποίος τι κάνει στην ουσία, έχει δύο εισόδους, όπου εκεί πέρα τα δύο σήματα εισόδου αφαιρούνται το ένα από το άλλο. Εμείς λοιπόν θέλουμε να μετρήσουμε την ηλεκτρική δραστηριότητα του εγκεφάλου στο σημείο SES, το κεντρικό μας σημείο, το οποίο μέσα περιέχει την πληροφορία που θέλουμε, αλλά και αρκετό θόρυβο, αρκετά παράσιτα. Παίρνουμε λοιπόν το σημείο αναφοράς μας, που συνήθως είναι τα ουδέτερα σημεία μη 1 ή μη 2, τα οποία αυτά τι περιέχουν, μόνο το παράσιτο. Βάζοντας λοιπόν τα σήματά μας αυτά στον ενισχυτή μας, αφαιρείται το κοινό τους σημείο που είναι ο θόρυβος, το παράσιτο, και μας μένει μόνο η πληροφορία, για να είμαστε εμείς σε θέση μετά να κάνουμε την αναγνωσή της. Άρα λοιπόν τα σήματα του εγκεφαλογραφήματος τα παίρνουμε αναζεύγη. Ποια χρησιμοποιούμε? Συνήθως, τις περισσότερες φορές, από όλο το σύστημα χαρτογράφησης της κεφαλής για ένα πλήρες εγκεφαλογράφημα, για τις ανάγκες της πολυπνογραφίας και της μελέτης του ύπνου, παίρνουμε από το σύστημα 10-20 πολύ συγκεκριμένα σημεία που μας ενδιαφέρουν, τα οποία θα τα δούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Και αυτά είναι τα εξής. Είναι τα σημεία στο, με το οποίο επιδίδω τα frontal, στο κεντρικό τα central και τα occipital στο οπίστιο. Κάθε ένα κανάλι έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Ήθιστε να χρησιμοποιούμε 6 απαγωγές στο εγκεφαλογράφημα της πολυπνογραφίας. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι 3 είναι οι βασικές μας και οι άλλες 3 είναι τα backup κανάλια μας σε περίπτωση που κάτι δεν λειτουργήσει κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και κάθε ένα δίνει έμφαση και μας δείχνει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του εγκεφαλογραφήματος, τα οποία θα τα δούμε και παρακάτω ποια είναι η χρησιμότητά τους ως προς την ανάγνωσή τους. Ήθιστε με την νοτολογία που υπάρχει ο δείκτης των μονών αριθμών να είναι να περιγράφει την αριστερή πλευρά της κεφαλής και των ζυγών αριθμών της δεξιάς, ενώ θα λέγαμε ότι στο μεσημβρινό, στη μεσαία γραμμή δηλαδή, έχουν το χαρακτηριστικό, ονομάζονται Z, το οποίο σημαίνει Zero Voltage, δεν υπάρχει δηλαδή εκεί δραστηριότητα. Τα ζέργη μας λοιπόν τα βασικά είναι τα εξής. Παίρνουμε το F4, το frontal, σε μέση μια αναφοράς το μη 1 που είναι στο μαστοειδή, όπου έχουμε καλύτερη καταγραφή των K-complex και τα βραδέων κυμάτων, τα δέλτα κύματα δηλαδή. Τα κεντρικά μας κανάλια πάλι σε σημείο αναφοράς με το μη 1, όπου εκεί έχουμε καλύτερη απεικόνηση των ατράκτων, και τα occipital σήματά μας, όπου εκεί έχουμε καλύτερη απεικόνηση του α ρυθμού. Κατά την τοποθέτηση των ηλεκτροδίων του ηλεκτροεγκεφαλογραφήματος, το οποίο είναι λίγο απαιτητικό και θα λέγαμε είναι το πιο δύσκολο κομμάτι κατά τη συνδεσμολογία της πολυπνογραφίας, κυρίως επειδή απαιτεί καλή προετοιμασία και ακρίβεια, ώστε να έχουμε τα λιγότερα δυνατά παράσιτα, άρα να έχουμε το καλύτερο δυνατό σήμα, άρα κατ' επέκταση να έχουμε και την ευκολότερη ανάλυση των σημάτων αυτών. Άρα υπάρχει μια διαδικασία που ακολουθούμε. Αρχικά λοιπόν
υπολογίζουμε και μαρκάρουμε τα σημάδια πάνω στην κεφαλή που θα τοποθετηθούν τα ηλεκτρόδια. Καθαρίζουμε το δέρμα με μια γάζα και ένα αλκοολούχο διάλειμμα, έτσι ώστε να καθαριστεί όσο γίνεται η επιδερμίδα από τα νεκρά κύτταρα, ώστε να μειώσουμε την αντίσταση. Στη συνέχεια χρησιμοποιούμε κάποιες ειδικές κόλλες αγωγημότητας. Φανταστείτε, για τον ίδιο λόγο που βάζουμε τζέλ στην κεφαλή του υπερήχου, δηλαδή για να μειώσουμε τα κενά μεταξύ του ηλεκτροδίου και της επιφάνειας που καταγράφουμε. Και μετά το ηλεκτρόδιο τοποθετείται πάνω στην κεφαλή. Πρέπει να είναι σταθερή η τοποθέτησή του, ώστε να αντέξει και τις κινήσεις του ασθενού στη νύχτα, αλλά και την εφίδρωση που ενδεχομένως να προκύψει, ώστε να είναι σταθερά τα ηλεκτρόδια μας. Θα τοποθετούμε με ειδικές κόλλες ή με ειδικές κρέμες, είτε τα στερεώνουμε με μία γάζα ή με κάποια άλλη τεχνική. Τα μπλέκουμε συνήθως στα μαλλιά, ώστε να είναι σταθερά στα σημεία τα οποία θέλουμε. Δεν θα αναφερθούμε με λεπτομέρεια στο πόσο ακριβώς μετράμε τις θέσεις που θα τοποθετήσουμε το ηλεκτροκεφαλογράφημα, γιατί νομίζω θα ήταν λίγο κουραστικό να σας το περιγράψω. Θα λέγαμε όμως ότι γενικώς είναι μια διαδικασία που βασίζεται σε κάποιες οδηγίες. Ονομάζεται το σύστημα 10-20 επειδή στην ουσία κάνει χρήση του 10% και του 20% γνωστών αποστάσεων πάνω στην κεφαλή. Αυτό που κάνουμε πρακτικά είναι να χαρτογραφούμε το πεδίο που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε λοιπόν τη μεζούρα μας, μετράμε αποστάσεις που μας ενδιαφέρουν και με κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες τοποθετούμε εκεί τα ηλεκτρόδια μας, το κάθε ένα στην κατάλληλη του θέση. Έχουμε λοιπόν ολοκληρώσει τη διαδικασία τοποθέτησης του ηλεκτροκεφαλογραφήματος και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε στην τοποθέτηση των υπόλοιπων ηλεκτροδίων μας. Προχωράμε λοιπόν στα ηλεκτρόδια του ηλεκτροοφθαλμογραφήματος, EOG στα αγγλικά. Η χρησιμότητά του είναι στο να μας δείχνει προφανώς από την κίνηση των οφθαλμών, την έναρξη του ύπνου, τη μετάβαση δηλαδή από την εγρήγορση στον ύπνο, όπου εκεί έχουμε κάποιες χαρακτηριστικές κινήσεις των ματιών, ονομάζονται SEM, είναι Slow Eye Movement, σε αντίθεση με το REM, που είναι Rapid Eye Movement, και επίσης αυτό το παρατηρούμε και το καταγράφουμε από το ηλεκτροοφθαλμογράφημα. Και πώς γίνεται αυτή η καταγραφή? Φανταστείτε ότι το μάτι μας είναι μια μπαταρία. Έχει δηλαδή δύο πόλους, ένα θετικό και ένα αρνητικό. Ο αρνητικός πόλος θα λέγαμε ότι είναι ο αμφιβληστροειδής κοιτώνας, η ρέτινα, και ο θετικός ο κερατοειδής κοιτώνας, η κόρνεα. Οπότε ανάλογα με το πού κινείται ο οφθαλμός, αν πλησιάζει στον αρνητικό πόλο ή στο θετικό, και έτσι μας δίνει την κυματομορφή αυτή που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε του ηλεκτροοφθαλμογραφήματος. Η τοποθέτησή του γίνεται πάλι με τα ηλεκτρόδια που χρησιμοποιούμε και στο ηλεκτροκεφαλογράφημα, τα οποία τοποθετούνται από την έξω άκανθο του οφθαλμού, αριστερά και δεξιά, σε μία απόσταση ενός εκατοστού περίπου, με δύο πιθανές συνδεσμολογίες, ανάλογα και με τη δυνατότητα που έχουμε. Σε αυτή την περίπτωση είμαστε λίγο προσεκτικοί όταν χρησιμοποιούμε κόλλα, να μην ερεθίσουμε το μάτι του ασθενούς μας. Και στη συνέχεια περνάμε στην καταγραφή του ηλεκτρομοιογραφήματος. Εδώ έχουμε κάνει μια κατηγοριοποίηση στους μύες κατά μία έννοια την κίνηση των μυών που καταγράφουμε κατά την πολυπνογραφία. Το βασικό μας είναι το υπογενείδιο EMG, όπου μας δίνει το μυϊκό τόνο, ο οποίος γνωρίζουμε ότι ελαττώνεται κατά τη διάρκεια της σταδίου REM και κατά την έναρξη του ύπνου, όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά και στην εικόνα μας. Στην πάνω καταγραφή του ηλεκτρομοιογραφήματος είμαστε στη φάση της εγρήγορσης, βλέπουμε μια έντονη μυϊκή δραστηριότητα, η οποία μειώνεται όσο μπαίνουμε στα στάδια του ύπνου και ελαττώνεται, σχεδόν γίνεται μια ευθεία γραμμή, κατά τη διάρκεια της φάσης του σταδίου REM. Με τοποθέτηση γίνεται με τρία ηλεκτρόδια, γίνεται στο πηγούνι και εκεί χρησιμοποιούμε ειδική κόλλα για να τα τοποθετήσουμε, όπως ακριβώς βλέπουμε στην εικόνα. Ενώ μπορούμε επίσης να κάνουμε και χρήση ηλεκτροδίων
καταγραφής ηλεκτρομοιογραφήματος, στα κάτω άκρα, για την αναγνώριση των περιοδικών κινήσεων των ποδιών. Εκεί χρησιμοποιούμε δύο πατς συνήθως ηλεκτρόδια, τα οποία τοποθετούνται κατά μήκος του πρόστιχνου μειώμιος, σε κάθε άκρο, σε απόσταση περίπου 2-3 μεγαδοστών το καθένα, κυρίως όταν από το ιστορικό μας έχουμε υποψία ή ένδειξη για κινήσεις των άκρων κατά τη διάρκεια του ύπνου. Επιπλέον, βάσει κυρίως του ιστορικού που θα πάρουμε, υπάρχει δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε ηλεκτρόδια και καταγραφή του ηλεκτρομοιογραφήματος είτε στα άνω άκρα, σε περίπτωση που έχουμε καταγεγραμμένη η μαρτυρία για κίνηση και των άνω άκρων, κυρίως κατά τη διάρκεια του REM, που αφορά κατά κύριο λόγο σε διαταραχές παραϋπνίας. Όταν έχουμε επίσης υποψία για βρωξισμό σε πολύ έντονο βαθμό, μπορούμε να τοποθετήσουμε δύο ηλεκτρόδια στις μασιτίες, για να τεκμηριώσουμε και να καταγράψουμε το φαινόμενο αυτό. Και επίσης, πίσω στον αυχένα, όταν πάλι έχουμε υποψία ή από το ιστορικό μαρτυρία για διαταραχή ρυθμικών κινήσεων, πάλι κυρίως κατά τη διάρκεια της φάσης του REM. Ενώ επιπλέον, κάποια καταγραφικά έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν και το μεσοπλεύριο EMG, μεσοπλεύρια καταγραφή δηλαδή του ηλεκτρομοιογραφήματος. Είναι στη διαφάνεια που βλέπουμε το μεσαίο μας σήμα, όπου εκεί καταγράφουν τις κινήσεις, θα λέγαμε, του θωρακικού πλοβού, το οποίο θα μας δώσουν την ένδειξη παρουσίας ή μη δραστηριότητας, που θα μας βοηθήσει να έχουμε την αντίστοιχη ένδειξη για παρουσία ή όχι αναπνευστικής προσπάθειας. Μία ένδειξη η οποία μας βοηθάει στην κατηγοριοποίηση, μετά όπως θα δούμε και παρακάτω, των απνιών, αν πρόκειται για κεντρική δηλαδή άπνια ή αν πρόκειται για αποφρακτική. Συνεχίζουμε με το ηλεκτροκαρδιογράφημα. Έχουμε τρεις απαγωγές ηλεκτροκαρδιογραφήματος με τρία πατς. Η πρώτη τοποθέτηση γίνεται κάτω από τη δεξιά κλίδα και παράλληλα στο δεξιό μου. Το επόμενο ηλεκτρόδιο τοποθετείται μεταξύ τετάρτου και πέμπτου μεσοπλεύρου διαστήματος στα αριστερά μας, στα αριστερά του ασθενού συγκεκριμένα, ενώ το τρίτο κάτω από την αριστερή κλίδα και παράλληλα με τον αριστερό ώμο. Και προχωράμε στην επόμενη κατηγορία που αναφέραμε και πριν, που είναι η καταγραφή των αναπνευστικών επεισοδίων. Για να μπορέσουμε λοιπόν να χαρακτηρίσουμε το μοτίβο του αναπνευστικού, θέλουμε να έχουμε καταγραφή της ροής του αέρα, της αναπνευστικής μας προσπάθειας, του κορεσμού της αιμοσφαιρίνης και της καταγραφής του ήχου που θα προκύψει μετά η εμφάνιση ή όχι του ροχαλικού. Ας δούμε λοιπόν με ποιο τρόπο γίνονται τα παρακάτω. Για τη μέτρηση της αναπνευστικής ροής, ο πιο άμεσος τρόπος, η πιο άμεση καταγραφή είναι ο πνευμοταχογράφος, ο οποίος όμως δεν χρησιμοποιείται στην κλινική πράξη και στη ρουτίνα της πολυμογραφίας, είναι πνευματική μεταγραφή. Άρα, για τις ανάγκες της μελέτης ύπνου της πολυπνογραφίας, χρησιμοποιούμε δύο ειδικούς σένσορες, τον αισθητήρα αρενικής πίεσης, κοινό στα γυαλάκια τα οποία έχουμε, ο οποίος εντοπίζει αλλαγή της πίεσης και τη μετατρέπει σε ροή. Για την ακρίβεια, είναι αλλαγή της ρινικής πίεσης, άρα έχουμε την αναπνευστική ροή από την ύπνη. Μας βοηθάει να αναγνωρίσουμε τις υπόπνιες και τα ρέρας, αν έχουμε ελάττωση της αναπνοής. Ενώ ο δεύτερος αισθητήρας είναι ο θερμίστορας, είναι ένας θερμικός αισθητήρας και εντοπίζει τις αλλαγές στη θερμοκρασία από τη εισπνοή που γίνεται από το στόμα και απεικονίζει με πολύ άμεσο τρόπο και με ακρίβεια την απουσία, την παρουσία ροής όταν έχουμε στοματική αναπνοή. Και τη χρησιμοποιούμε για να εντοπίσουμε τις άπνοες. Για την καταγραφή της αναπνευστικής προσπάθειας, πάλι ο πιο άμεσος και ακριβής τρόπος είναι το ισοφάγιο μανόμετρο, το οποίο όμως ούτε αυτό χρησιμοποιείται στην κλινική πράξη, στην κλινική ρουτίνα, θα λέγαμε το σωστά. Αυτό που χρησιμοποιούμε είναι η υπαγωγική πληθυσμογραφία, το RIP, το οποίο με δύο ειδικές ζώνες καταγράφει πρακτικά την αλλαγή του όγκου στο θώρακα και στην κοιλιά,
τις κινήσεις δηλαδή του θώρακα και της κοιλιάς. Οπότε αυτή η επιμήκυνση ή όχι της ζώνης μας, μας δίνει αντίστοιχα το σήμα της πληθυσμογραφίας και της κίνησης θώρακα και κοιλιάς. Ανάλογα με την κίνηση, την παρουσία ή την απουσία των κινήσεων αυτών, μπορούμε να τεκμηριώσουμε τις κεντρικές και τις αποφρακτικές μας άπνεις ή να δούμε αν έχουμε φαινόμενα παράδοξης αναπνοής. Η θέση του σώματος επίσης είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος που πρέπει να καταγράψουμε. Είτε καταγράφεται με μια τρίτη ξεχωριστή ειδική ζώνη που τοποθετείται στον ασθενή, είτε κάποια καταγραφικά τα οποία είναι φορητά και τοποθετούνται πάνω στον ασθενή, έχουν τη δυνατότητα, στην ουσία με ένα ψηφιακό αλφάδι, να φανταστείτε, να μας μετράνε την θέση στην οποία βρίσκεται ο εξεταζόμενος. Πολύ βασικό εργαλείο στην πολυπνογραφία είναι το οξύμετρο. Μετράει τον κορεσμό της αιμοσφαιρίνης στο αίμα. Μιλάμε για οξύμετρα συνεχούς καταγραφής, καθ' όλη τη διάρκεια δηλαδή της πολυπνογραφίας, με κάποια ιδιαίτερα τεχνικά χαρακτηριστικά, κυρίως μας ενδιαφέρει η ακρίβειά τους, και τοποθετούνται στο δάχτυλο, συνήθως στο δάχτυλο του κακού, θα λέγαμε, χεριού, ώστε να έχει ο εξεταζόμενος το ελεύθερο, το δυνατό του χέρι ελεύθερο. Η οξυμετρία μας είναι ένα πολύ απλό αλλά πολύ χρήσιμο εργαλείο. Με τη χρήση του infrared έχει τη δυνατότητα να στέλνει μια δέσμη φωτός και ανάλογα με την απορρόφηση που υπάρχει να μας δίνει την ένδειξη του κορεσμού της αιμοσφαιρίνης. Βασικό είναι να μην έχουμε βαμμένα νύχια, ώστε να μην δημιουργείται ένα φίλτρο, θα λέγαμε, άρα να έχουμε μεγαλύτερη ακρίβεια στην καταγραφή μας. Και προχωράμε με την καταγραφή του ροχαλιτού, η οποία γίνεται είτε με την τοποθέτηση ενός ειδικού σένσορα που καταγράφει τους παλμούς και τις δονήσεις, τοποθετείται στο ανώτερο αραγωγό πάνω στην τραχία, στο πλάι του λαιμού, το φτερόμενο με μια πολιτική ταινία, είτε κάποια καταγραφικά έχουν τη δυνατότητα να μας δίνουν την ένδειξη όχι, την εμφάνιση όχι του ροχαλιτού, καταγράφοντας τον ήχο και κάνοντας ανάλυση των ηχητικών κυμάτων κατά τη διάρκεια του ύπνου. Θα μιλήσουμε λίγο και για μια επιπλέον καταγραφή, η οποία αρχίζει και χρησιμοποιείται όλο και περισσότερο στην πολυπνογραφία και μιλάμε για την καταγραφή του διοξιδίου. Πρέπει να είναι μια συσκευή που να είναι συγχρονισμένη με το υπόλοιπο σύστημα της πολυπνογραφίας. Δεν απαιτείται δηλαδή ένας ξεχωριστός καπνογράφος, αλλά ένας καπνογράφος που να έχει τη δυνατότητα να συνδεθεί με το καταγραφικό μας. Η καταγραφή του διοξιδίου γίνεται είτε από τον αέρα, είτε διαδερμικά. Απλώς εδώ πέρα να τονίσουμε λίγο ότι οι τιμές που θα πάρουμε θα είναι λίγο σχετικές. Δεν θα ήταν σωστό δηλαδή να κάνουμε άμεση σύγκριση των τιμών του διοξιδίου κατά την πολυπνογραφία με τις τιμές που θα πάρουμε από τα αέρια του αίματος. Αυτό όμως που θα μας δώσει στην εξέταση η επιπλέον πληροφορία θα είναι σίγουρα μια τάξη μεγέθους και η αύξηση ή η μείωση του διοξιδίου, η οποία θα μας φανεί χρήσιμη κυρίως σε συγκεκριμένα περιστατικά που θα έρθουν στο εργαστήριο ύπνου. Και φυσικά βασικό κομμάτι και σήμα της πολυπνογραφίας είναι η χρήση βίντεο, ειδικές συσκευές βίντεο που να έχουν τη δυνατότητα νυχτερινής λήψης, όπου με αυτές, πέρα από το ότι έχουμε μια επίβλεψη του εξεταζόμενου, έχουμε και διαγνωστική αξία, καθώς μπορούμε να αναλύσουμε συμπεριφορές που τις βλέπουμε, υπάρχουν καταγεγραμμένες οπτικά, και να τις συνδέσουμε με τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή νευροφυσιολογικά, και κυρίως χρησιμοποιείται για περιστατικά όπου υπάρχει υποψία παραϋπινών ή για ασθενείς με επιληψία. Κλείνουμε λοιπόν το κομμάτι της σύνδεσης. Το κομμάτι της σύνδεσης, φανταστείτε πρακτικά, διαρκεί περίπου ανάλογα και με την συνεργασία με τον εξεταζόμενο και την εμπειρία του ασθενούς, περίπου μισή ώρα. Ο ασθενής δηλαδή είναι με τον τεχνικό, τον ειδικά εκπαιδευμένο τεχνικό ύπνου, περίπου μισή ώρα, γίνεται η σύνδεση και από εκεί και πέρα
Ο εξεταζόμενος οδηγείται στο δωμάτιο για να κοιμηθεί. Ο τεχνικός πηγαίνει στο control room συνήθως, όπου από εκεί και πέρα θα γίνει η παρακολούθηση της μελέτης. Ο ρόλος του τεχνικού, λοιπόν, είναι ο τεχνικός είναι υπεύθυνος για το monitoring της καταγραφής και αυτό που πρέπει να εξασφαλίσει από τη σύνδεση, αλλά και με τις όποιες παρεμβάσεις διόρθωσης θα κάνει μετά, είναι να έχουμε στα κανάλια της καταγραφής μας καλή ποιότητα, χωρίς παράσιτα, όπου θα βοηθήσει πάρα πολύ μετά στην ανάλυση και κατ' επέκταση στη διάγνωση της γνωμάτευση της πολυπνογραφίας. Άρα, λοιπόν, όλα μας τα κανάλια πρέπει να είναι αυτό που λέμε artifact free, να μην έχουν δηλαδή παράσιτα. Η καλή πολυπνογραφία και η καλή ποιότητα της πολυπνογραφίας πρακτικά ξεκινάει από πολύ νωρίτερα, ξεκινάει από το ιατρείο, όπου μαζί με το ιστορικό και τις όποιες άλλες διαδικασίες γίνονται κατά την επίσκεψη του εξεταζόμενου στο ιατρείο, στο τέλος πρέπει να τους δίνονται οδηγίες, κατά προτίμηση γραπτές, για την προετοιμασία του για τη μέρα που θα έρθει να κάνει τη μελέτη του ύπνου. Πρακτικές οδηγίες, όπως παραδείγματος χάρη το να μην έχει κοιμηθεί το μεσημέρι, να μην έχει πιει καφέ, να έχει φάει ελαφριά και να είναι φρέσκο λουσμένος και φρέσκο ξυπνημένος αν γίνεται, ώστε να μας βοηθήσει στην τοποθέτηση των ηλεκτροδίων και στην ελάττωση όσο το δυνατόν περισσότερο τυχόν των παρασύτων που θα έχουμε κατά τη διάρκεια της καταγραφής. Από εκεί και πέρα, κατά τη διάρκεια της νύχτας, φανταστείτε ότι είναι μια δυναμική διαδικασία. Οι ασθενείς δεν είναι ρομπότ να τους πεις τώρα θα κοιμηθείς, τώρα θα ξυπνήσεις. Και επίσης, συνήθως κάνω ένα διαταραγμένο ύπνο, ο οποίος καμιά φορά δυσκολεύει και την καταγραφή μας. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της καταγραφής μπορεί να προκύψουν διάφορα σφάλματα, τα οποία θα μπορούσαμε να τα χωρίσουμε σε δύο κατηγορίες. Στα πρωτογενή, τα οποία προκύπτουν κατά τη διάρκεια της καταγραφής και έχουν να κάνουν με προβλήματα εντός εισαγωγικών που προκύπτουν είτε από το να φύγει ένα ηλεκτρόδιο, είτε από παρεμβολή άλλων συσκευών που μας επηρεάζουν τα σήματά μας, είτε να έχουμε εμείς κάνει κάποιο λάθος στην τοποθέτηση των ηλεκτροδίων, αυτή είναι η μία ομάδα, και η άλλη ομάδα είναι σφάλματα που παράγονται, θα λέγαμε, από τον ίδιο τον εξεταζόμενο, όπως είναι πολύ έντονη μυϊκή δραστηριότητα που να επηρεάζει τις καταγραφές μας, είναι τα σήματά μας να παρεμβάλλεται έντονη δραστηριότητα από το ηλεκτροκαρδιογράφημα, οπότε να έχουμε κακής ποιότητας καταγραφή. Είναι τυχόν εφίδρωση η οποία θα μας προκαλέσει αλλίωση στις σχηματομορφές μας, αναπνευστικά artifact κτλ. Ο ρόλος λοιπόν του τεχνικού είναι να τα μπορέσει να τα εντοπίσει και αν είναι δυνατόν κατά τη διάρκεια της νύχτας να τα διορθώσει. Άρα λοιπόν ένα πολύ βασικό κομμάτι πριν την έναρξη της καταγραφής, πριν δηλαδή κοιμηθεί ο ασθενής μας, είναι αυτό που ονομάζουμε βαθμονόμηση ή αλλιώς biocalibration. Έχει λοιπόν συνδεθεί ο εξεταζόμενος, βρίσκεται ήδη στο κρεβάτι που θα κοιμηθεί, οπότε από εκεί και πέρα ο τεχνικός πρακτικά δίνει κάποιες απλές οδηγίες, να εκτελέσει κάποιες απλές εντολές, που κατά κάποιο τρόπο είναι ένα simulation του τι θα συναντήσουμε κατά τη διάρκεια της καταγραφής. Του λέμε λοιπόν να προσποιηθεί, παραδείγματος χάρη, να κρατήσει την αναπνοή του για να προσποιηθεί ότι κάνει μια άπνοια, άρα για να δούμε αν δουλεύει το σήμα της ζωής μας. Του λέμε να ανοιγοκλείσει τα μάτια ή να τα κρατήσει κλειστά, για να δούμε πώς ανταποκρίνεται το σήμα του ηλεκτροφθαλμογραφήματος και αντίστοιχα όλα τα υπόλοιπα σήματα. Αυτή η διαδικασία έχει δύο χρησιμότητες πολύ σημαντικές. Η μία είναι προφανώς να δούμε αν λειτουργούν τα κανάλια μας. Και η δεύτερη είναι να δούμε πώς ο συγκεκριμένος εξεταζόμενος υπό συγκεκριμένες συνθήκες αντιδρά. Υπάρχει περίπτωση, παραδείγματος χάρη, να αναφέρουμε ένα περιστατικό, περίπου ένας στους 10 εξεταζόμενους να μην παράγει άλλο αριθμό. Άρα, μετά εμείς όταν πάμε να σκοράρουμε την πολυπνογραφία, να περιμένουμε να δούμε την απουσία του άλφα αριθμού για να ξέρουμε πότε γίνεται η μετάβαση και οργανικά αυτός ο ασθενής να μην παράγει άλλο αριθμό. Αυτό μπορούμε να το εντοπίσουμε εγκαίρως στη διαδικασία του biocalibration. Μπορούμε να δούμε πώς αντιδρά, είπαμε, στα υπόλοιπα επεισόδια για να έχουμε μια καλή εικόνα, το πρότυπο του οποίου θα χρησιμοποιήσουμε μετά ενδεχομένως και στην ανάλυση μας.
και το βλέπω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από Biocalibration, πώς φαίνεται το blink, πώς ανεκοκλίνει δηλαδή τα μάτια, πώς είναι όταν έχει τα μάτια του κλειστά και ούτω καθεξής. Κάποια λίγο τεχνικά σημεία για την πολυτμογραφία, κάποια εργαλεία που έχουμε στα χέρια μας, τα οποία προκύπτουν από το software που γίνεται η ανάλυση, είναι τα φίλτρα μας. Εφόσον μιλάμε για σήματα της φυσιολογίας, για ηλεκτρικά όμως κατά βάση σήματα, έχουμε τη δυνατότητα με τα φίλτρα τα οποία είναι ενσωματωμένα στο πρόγραμμά μας, να μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες διορθώσεις ώστε να έχουμε καλύτερη απεικόνωση των σημάτων. Να πούμε εδώ πέρα ότι υπάρχει, θα θέλει μια ορθή χρήση των φίλτρων. Το σήμα μας δεν μας νοιάζει να φαίνεται ωραίο, μας νοιάζει να είναι καθαρό. Άρα δεν πρέπει να παρασυρθούμε και να χρησιμοποιήσουμε τιμές φίλτρων που θα μας δώσουν μια ωραία κυματομορφή. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις τιμές των φίλτρων που θα μας δώσουν μια καθαρή κυματομορφή. Υπάρχουν οδηγίες για τις τιμές των φίλτρων που πρέπει να χρησιμοποιούνται. Συνήθως είναι by default αποθηκευμένες στο καταγραφικό μας και απλώς εμείς κάνουμε τις αντίστοιχες διορθώσεις που πρέπει να χρησιμοποιούμε. Αλλά να έχουμε στο μυαλό μας ότι ούτως ή άλλως τα σήματα που καταγράφουμε είναι τα raw data, δηλαδή είναι τα πρωτογενή δεδομένα. Άρα, ακόμα και αν εμείς σε κάποιο σημείο της καταγραφής, ενδεχομένως επειδή υπάρχει ένα πρόβλημα, αλλάξουμε τα φίλτρα, αυτό δεν χαλάει, θα λέγαμε, το σήμα μας. Μπορούμε ανά πάσα στιγμή να αλλάξουμε τις τιμές και να επανέλθουμε στις προηγούμενες και να έχουμε πάλι την καταγραφή του σήματος χωρίς να αλλοιώνουμε στην ουσία αυτό που καταγράφουμε. Και ένα άλλο χαρακτηριστικό που θα πρέπει να έχουμε λίγο στο μυαλό μας, γενικώς για τα καταγραφικά μας και για τα συστήματα που χρησιμοποιούμε, είναι αυτό που ονομάζουμε, το ακούμε πολλές φορές, sampling rate ή ρυθμό δειγματοληψίας. Αν μπείτε, παραδείγματος χάρη, να δείτε ένα καταγραφικό που ενδεχομένως θα θέλετε να αποκτήσετε για το εργαστήριό σας, θα δείτε τα τεχνικά του χαρακτηριστικά και ότι έχει ένα πολύ μεγάλο sampling rate και αυτό συνήθως το κατατάσσει και το κάνει καλύτερο. Sampling rate πρακτικά, είπαμε πριν ότι έχουμε μια καταγραφή σημάτων και τη μετατροπή τους σε σήματα που μας ενδιαφέρουν. Άρα έχουμε ένα αναλογικό σήμα, το οποίο το μετατρέπουμε σε ψηφιακό. Όσο λοιπόν καλύτερο sampling rate έχει ένα καταγραφικό, τόσο μεγαλύτερη λεπτομέρεια θα υπάρχει στη μετατροπή του σήματος από αναλογικό σε ψηφιακό, άρα τόσο καλύτερη και ακριβέστερη δυνατότητα καταγραφής θα έχει το καταγραφικό μας. Και ας δούμε λοιπόν τώρα σε αυτό το σημείο, αφού έχουμε κάνει τη σύνδεσή μας, έχουμε πει και κάποια πράγματα για την παρακολούθηση, ας δούμε λίγο συγκεκριμένα τη χρήση της πολυπνογραφίας στις μελέτες. Είπαμε ότι η κατηγοριοποίηση είναι σε διαγνωστική μελέτη πολυπνογραφίας, μελέτη τιτλοποίησης, που είναι η θεραπευτική, και στο συνδυασμό τους. Το διαγνωστικό κομμάτι, θα λέγαμε, είναι το πιο απλό. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι φοβερό και τρομερό, απλώς να παρακολουθούμε τον ασθενή μας που κοιμάται. Ιδανικά θα πρέπει να γίνει όμως η παρακολούθηση και η καταγραφή αυτή σε όλες τις θέσεις, δηλαδή και σε ήπια θέση και σε πλάγια θέση. Αυτό ώστε να έχουμε μία εικόνα της βαρύτητας ενδεχομένως του συνδρόμου, η οποία ξέρουμε ότι επιβαρύνεται κατά κύριο λόγο στην ήπια θέση, ώστε να μπορεί να γίνει μετά ενδεχομένως ο διαχωρισμός, αλλά και η κατηγοριοποίηση του συνδρόμου που ενδεχομένως να είναι θέσιο εξαρτώμενη. Άρα οι οδηγίες λένε ότι η ιδανική διαγνωστική μελέτη προκύπτει όταν έχουμε καταφέρει να καταγράψουμε τον ασθενή μας σε ήπια θέση στη φάση του REM. Αυτό πολλές φορές απαιτεί και την παρέμβαση του τεχνικού. Δηλαδή, αν δούμε ότι για πολλή ώρα ο ασθενής μας κοιμάται στο πλάι, ενδεχομένως θα πρέπει να παρέχουμε να μπούμε στο δωμάτιο και να του ζητήσουμε να γυρίσει λίγο σε ήπια θέση ή το ανάποδο. Καλό είναι όλα αυτά, για όλα αυτά, να έχουμε πληροφορήσει τον ασθενή μας κατά τη διάρκεια της σύνδεσης. Να του εξηγούμε δηλαδή αφενός τι γίνεται και αφετέρου τι μπορεί να προκύψει κατά τη διάρκεια της βραδιάς. Ώστε να είναι και αυτός προετοιμασμένος, μην ανοίξουμε την πόρτα, μπούμε μέσα και μας δει ξαφνικά μπροστά του, να έχει δηλαδή από πριν στο μυαλό του ότι ενδεχομένως κατά τη διάρκεια της νύχτας μπορούμε να πούμε στο δωμάτιο να κάνουμε κάποιες παρεμβάσεις.
Σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε λίγο το εξής. Γενικώς θέλει ψυχραιμία. Δηλαδή δεν πρέπει με το παραμικρό πρόβλημα που βλέπουμε αμέσως να προσπαθούμε να το διορθώσουμε. Η πολυπνογραφία είναι μια πολύ ωραία καταγραφή. Άρα έχουμε αρκετό χρόνο στη διάθεσή μας να εντοπίσουμε το πρόβλημα και να το διορθώσουμε. Υπάρχει καμιά φορά ο κίνδυνος στην προσπάθειά μας να καταγράψουμε όσο καλύτερα γίνεται τα σήματά μας, να επηρεάσουμε με άσχημο τρόπο τον ύπνο του ασθενούς. Με συγχωρείτε. Αυτό έχουμε τρόπο να το ξέρουμε από πριν. Δηλαδή, ρωτώντας τον ασθενή μας, παραδείγματος χάρη, αν ξυπνάει κατά τη διάρκεια της νύχτας, αν σηκώνεται για τουαλέτα, που συνήθως πολλές φορές θα απαντήσουν ότι ναι, σηκώνονται, θα μπορούσαμε να περιμένουμε, αν μας φύγει ένα ηλεκτρόδιο, παραδείγματος χάρη, τη στιγμή εκείνη που θα ξυπνήσει ούτως ή άλλως για να μπούμε στο δωμάτιο. Δεν χρειάζεται να μπούμε δηλαδή να το ξυπνήσουμε για να το φτιάξουμε ένα ηλεκτρόδιο, εκτός αν είναι ζωτική σημασία. Αν παραδείγματος χάρη δηλαδή φύγει το οξύμετρο, τότε ναι, θα πρέπει να μπούμε να το διορθώσουμε. Αν μετακινηθεί όμως λίγο ένα ηλεκτρόδιο του εγκεφαλογραφήματος, δεν είναι τόσο επιτακτική ανάγκη να μπούμε να το φτιάξουμε. Άρα περιμένουμε τη στιγμή που θα ξυπνήσει. Επίσης, καλό είναι, αν είναι τόσο πια μεγάλη ανάγκη να μπούμε, να μην διακόπτουμε παραδείγματος χάρη τον ύπνο τότε είναι σε φάση REM. Θα περιμένουμε δηλαδή λίγο ακόμα, ώστε να ξυπνήσει. Άρα η μελέτη λοιπόν, η διαγνωστική, έχει αυτό το χαρακτηριστικό, ότι είναι απλά η παρακολούθησή του. Στη μελέτη τιτλοποίησης είναι πρακτικά ίδια διαδικασία, ίδια συνδεσμολογία, με τη διαφορά ότι πια ο ασθενής μας έρχεται να κάνει δοκιμασία με την αναπνευστική συσκευή. Οι συσκευές αυτές είναι τις συσκευές θετικής πίεσης, είτε σταθερής με τη CPAP, είτε εναλλασσόμενης με την BiPAP. Και στην διαδικασία αυτή, συγγνώμη, ο τεχνικός ρυθμίζει και τις πιέσεις της καταγραφής μας. Πριν την άναξη της θεραπείας, είμαστε υποχρεωμένοι, πάλι κατά τη συνδεσμολογία, να ενημερώσουμε τον ασθενή μας για το τι θα επακολουθήσει, να επιλέξουμε την κατάλληλη μάσκα και να κάνουμε την υποδόση μια πρόβα, ώστε να έχει αποκτήσει μια μικρή όσο δυνατόν οικειότητα στη χρήση της μάσκας και στην πίεση που θα υπάρχει κατά τη διάρκεια της καταγραφής μας. Υπάρχουν πρωτόκολλα ρύθμισης των συσκευών μας, τα οποία κάθε τεχνικός ή κάθε δικό του ίδιου τα γνωρίζει. Είναι δηλαδή τα κριτήρια κατά τα οποία ανεβάζουμε τις πιέσεις κατά τη διάρκεια της νύχτας. Στην τιτλοποίηση της CPAP, της συσκευής δηλαδή συνεχούς θετικής πίεσης, είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Όταν δούμε κάποια συγκεκριμένα επεισόδια, τρία ή κάποιες υπόπνιες, ανεβάζουμε την πίεση. Πάλι όμως με μια σχετική άνεση, μπορούμε δηλαδή να περιμένουμε λίγο, να δούμε πώς ανταποκρίνεται ο ασθενής στην αλλαγή της πίεσης. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι δηλαδή σε 20 λεπτά να έχουμε τυπλοποιήσει τον εξεταζόμενο. Έχουμε τη διάρκεια της νύχτας να γίνει αυτή η διαδικασία σιγά σιγά και να του δώσουμε χρόνο να συνηθίσει και να ανταπεξέλθει στις πιέσεις. Ενώ στις συσκευές BiPAP, όταν έρθει η ώρα να τις τυπλοποιήσουμε, εκεί έχουμε δύο πιέσεις, εισπνευστική και εκπνευστική. Πάλι με συγκεκριμένα κριτήρια γίνεται η αύξηση των πιέσεων, όπως βλέπουμε και στη διαφάνεια, όπου και εκεί υπάρχει σχετική άνεση, να είναι μια διαδικασία η οποία θα γίνει αργά, σταθερά και δυναμικά στον ασθενή μας. Και φυσικά να μην ξεχνάμε ότι κάθε εργαστήριο πρέπει να έχει ένα δικό του πρωτόκολλο τιτλοποίησης, στο οποίο πρέπει να συμπεριλαμβάνεται και η περίπτωση όπου αν έχουμε καταφέρει μέσα από τη ρύθμιση της συσκευής να ξεφανίσει, να απαλείψουμε δηλαδή τα αναπνευστικά επεισόδια, τις άπνιες, τις υπόπνιες, το ροχαλιτό. Αλλά παρόλα αυτά, ο μέσος κορεσμός παρεμένει χαμηλός, ενδεχομένως θα χρειαστεί να προσθέσουμε και την παροχή του οξυγόνου, ώστε να μπορέσουμε να βελτιώσουμε και αυτό τον παράγοντα. Είπαμε λοιπόν ότι αυτή η διαδικασία είναι δυναμική. Κατά τη διάρκεια της νύχτας μπορεί να προκύψουν διάφορα προβλήματα συνεργασίας με τον εξεταζόμενο ενδεχομένως, δυσκολίας του να κοιμηθεί, να μην κοιμάται στις θέσεις που χρειαζόμαστε, να μην αντέχει την πίεση. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε με ηρεμία. Η εμπειρία συχνά μας δείχνει τη λύση σε όλα αυτά τα προβλήματα.
Άρα αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είναι μια μελέτη η οποία είναι και απαιτητική. Πολύ λίγα λόγια για το Split Night. Είναι στην ουσία ο συνδυασμός των δύο αυτών μελετών. Ξεκινάμε με το διαγνωστικό κομμάτι στη μέση της νύχτας, εφόσον έχουμε εντοπίσει ένα σοβαρό πρόβλημα, συνεχίζουμε με το θεραπευτικό κομμάτι. Έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του. Μειωμένο κόστος, πιο γρήγορη, λιγότερη αναμονή. Αλλά δεν είναι σίγουρο ότι στο μισό κομμάτι της νύχτας, στο κομμάτι της θεραπείας, θα προλάβουμε να ολοκληρώσουμε την τυπλοποίηση, κυρίως για τυχόν προβλήματα που μπορεί να προκύψουν και αναφέραμε προηγουμένως. Δύσκολη λοιπόν η πολυπνογραφία. Η επιτυχία της δεν είναι εγγυημένη. Γι' αυτό και λοιπόν η επίτευξη της θεραπείας μπορεί να διαχωριστεί σε βαθμούς, θα λέγαμε. Μπορεί να είναι η ιδανική περίπτωση όπου όλα έχουν πάει καλά, έχει μειωθεί πολύ ο δείκτης, ο ασθενής μας αντέχει τις πιέσεις και όλα βαίνουν καλώς, αλλά από εκεί και πέρα θα είμαστε ικανοποιημένοι και με μια καλή θεραπεία, όπου πάλι όμως δεν έχουμε φτάσει στο τέλειο, αλλά έχουμε αρκετά περιορίσει τα αναπνευστικά επεισόδια, ακόμα και με μια επαρκή θεραπεία, όπου είχαμε ξεκινήσει στην μελέτη διαγνωστική με ένα πολύ βαρύ σύνδρομο, το έχουμε φέρει σε ένα αρκετά καλό επίπεδο. Και αν όλα αυτά δεν τα έχουμε καταφέρει, δεν έχει καταφέρει να κινηθεί ο ασθενής, τότε επαναλαμβάνουμε τη μελέτη. Ούτως ή άλλως, η θεραπεία δεν τελειώνει στο εργαστήριο, η θεραπεία ξεκινάει στο εργαστήριο. Από εκεί και πέρα, ο ασθενής θα φύγει σπίτι με τη συσκευή του. Είτε η θεραπεία είναι τέλεια, είτε καλή, είτε επαρκής. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο θα αναφερθεί με πολύ περισσότερη λεπτομέρεια παρακάτω, το σημαντικότερο θα έλεγα εγώ, είναι το follow-up. Τι γίνονται όλοι αυτοί οι ασθενείς όταν φύγουν από το εργαστήριο ύπνου μετά την πολυπνογραφία. Και γι' αυτά θα αναφερθούμε με περισσότερη λεπτομέρεια στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Αποστόλη για την γλαφυρή αυτή παρουσίαση, έτσι, του ρόλου του τεχνικού του ύπνου. Ο Αποστόλης είναι, το background των σπουδών του είναι θετικές, έτσι, είναι βιοιατρική τεχνολογία ουσιαστικά. Έχει κάνει διδακτορικό και μεταπτυχιακό στον χώρο της ιατρικής του ύπνου, έχει εκπαιδευτεί και στην Ελβετία και πραγματικά αγαπάει πάρα πολύ και νομίζω ότι αυτό φάνηκε στην ομιλία του, έτσι, το εργαστήριο και τις μελέτες ύπνου. Βρίσκεται αυτή τη στιγμή στα Ιωάννινα. Και νομίζω ότι κατέληξε. Στην Πρέβεζα, αλλά δεν θα στο λέω για να μην ζηλέψετε. Στα Ιωάννα, στο εργαστήριο ύπνου εκείνο. Και ουσιαστικά νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη παρουσίαση.